Ρίου και Πετράκης, here again. Η μάνα του βασάλου έχει σκρίνσει κατά πλάκα. Θέλει 10 μηχανήματα να φτάσει στη βεράντα. Ο Κόλτζης βρωμάει, σκατήλα και λεβάντα. Σνικάρει ο Ρίου και τη βιάζει τα βράδια. Για να μην μείνει έγκυος της δίνω 2 χάπια. Της δίνω λίγο beats και ξεχνάει τα πάντα. Ο Στεργίου είναι ένα χοντρό πάντα. Γι' αυτό και το αρέσει να καπνίζει τα πάντα. Στεργίου κάνει ρίγανη απ' όλα σβράει. Η πουτσα μου βρωμάει, η πουτσα σου βρωμάει. Η Παναγία το Χριστό στα 4 γαμάει. Ό,τι κι αν γίνει η Παναγία τον παίρνει το βράδυ. Ναι, ο Ρίο από το 4 χιλιόμετρα γαμάει. Ναι, ο Πετράκης όμως βρωμάει. Ναι, σαν την πουτσα μου που σε γαμάει. Και την Παναγία στα 4 την κατουράει. Ναι, ραπάρω στη Χριστού, περπατάω στην Παιανία. Και αυτού, σου και βγαίνω, σε περιμένω. Έλα εδώ μωρή παιδάκι, σ' αρρωσταίνω με τη μουσική μου. Προσεχέ, θα βγάλω το καβλί μου. Ο κόλος σου πολύ μικρό για μένα. Σε γαμάω και μετά σε πάω αίμα.